Θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω θερμά τα στελέχη του ΕΟΔΗ που είναι σήμερα εδώ στο Παναρκαδικό, ήταν και εχθές και κάποιες άλλες μέρες, για δύο λόγους. Πρώτον, για τη δειγματοληψία που διενεργούν από το προσωπικό, συνολικά το προσωπικό του νοσοκομείου μας, δηλαδή και από γιατρούς και από νοσηλευτές, διοικητικό προσωπικό, βοηθητικό προσωπικό κτλ. Σε σχέση με τον κορονοϊό, για να ξέρουμε πού ακριβώς βρισκόμαστε. Επίσης, πρέπει να τους πω δημόσια για πρώτη φορά ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη μεγάλη τους προσπάθεια που έχει κάνει ο οργανισμός αυτός, ο ΕΟΔΗ, ο Εθνικός Οργανισμός Δημόσιας Υγείας, στην περιπέτεια αυτή του κορονοϊού. Από την πρώτη στιγμή ήταν ο στυλοβάτης, ο οργανισμός, με τις οδηγίες που μας έδινε ανά πάσα στιγμή και ώρα, 24 ώρες το 24ωρο, για να μην δημιουργηθεί κάτι απρόβλεπτο, για να μην μας ξεφύγει η κατάσταση από όλα τα νοσοκομεία, δεν λέω μόνο για το δικό μας εδώ. Είχε τύχει δηλαδή να επικοινωνήσουμε μαζί τους τα μεσάνυχτα για κάποιο ύποπτο περιστατικό και να μας δώσουν τις πρέπουσες οδηγίες, έτσι ώστε να μην εισχωρήσει ο ιός μέσα στο νοσοκομείο. Εάν σε αυτή την προσπάθεια, την πολύ σωστή που έγινε και τόσο επίμονη για όλα τα στελέχη του ΕΟΔΗ αλλά και για εμάς, εάν σε αυτή προσθέσουμε την αυταπάρνηση που έδειξαν όλοι οι εργαζόμενοι ανεξαιρέτως και οι εμπλεκόμενοι άμεσα με το ζήτημα του κορονοϊού αλλά και έμεσα, όλο δηλαδή το νοσοκομείο, τότε θα καταλάβουμε όλοι ότι δεν ήταν τυχαίο και το αποτέλεσμα το τελικό που έχουμε μέχρι και σήμερα. Δεν είναι απλά θέμα τύχης όπως κάποιοι αρέσκονται να λένε. Είναι θέμα δουλειάς, συντονισμού και αμφίδρομης σχέσης και επικοινωνίας που υπήρχε πολύ στεναρή αμφίδρομη σχέση μεταξύ ημών και κυρίως της υγειονομικής μας περιφέρειας, της 6ης υγειονομικής περιφέρειας. Δεν έχει υπάρξει δίωρο που να μην έχω επικοινωνήσει όλο αυτό το διάστημα με τον διοικητή της δικιάς μας ΥΠΕ, τον κύριο Γιάννη Καρβέλη, ανταλλάσσοντας ιδέες, βλέποντας τα προβλήματα και προσπαθώντας να τα επικοινωνήσουμε, να τα επιλύσουμε εν τη γενέση τους. Ήρθε αποτέλεσμα καλό, από ό,τι θα γνωρίζετε πολύ καλά κι εσείς, ο νομός Αρκαδίας είναι λευκός νομός, στο χάρτη. Είχαμε μόνο δύο κρούσματα στην αρχή, ηλικιωμένοι, οι οποίοι με τη σωστή διαδικασία που τηρήθηκε και από εμάς και από το νοσοκομείο στο Ρείο, οι άνθρωποι είχαν καλή κατάληξη, είναι τώρα πλέον υγιέστατοι, παρότι ήταν ηλικιωμένοι και με κάποια προβλήματα, και μέχρι εκεί. Ολόκληρη Αρκαδία λοιπόν δεν έχει να παρουσιάσει κάτι άλλο δυσάρεστο. Και εδώ βεβαίως θα πρέπει να δοθούν τα εύσημα στον κόσμο, στον απλό κόσμο, ο οποίος πειθάρχησε στα κελεύσματα και στις οδηγίες που δόθηκαν από το Υπουργείο και από τον ΕΟΔΗ και από όλους μας, και έτσι είχαμε το αποτέλεσμα που είχαμε. Δείξαμε για άλλη μια φορά ότι εμείς οι Έλληνες, ενωμένοι και πειθαρχημένοι, μπορούμε να καταφέρουμε πάρα πολλά πράγματα. Ελπίζω να είμαστε το ίδιο και στη συνέχεια, ό,τι και αν προκύψει, δεύτερο κύμα που λένε και τα λοιπά, να φέρουμε το ίδιο αποτέλεσμα για το καλό της κοινωνίας μας και του ελληνικού λαού γενικότερα.